Το Scuba Detector της Quest για τα προηγούμενα 3 χρόνια ήταν ο δημοφιλέστερος υποβρύχιος ανιχνευτής μετάλλων μικρού μεγέθους. Παρότι σαν μηχάνημα θα συνεχίσει να κυκλοφορεί για πολλά χρόνια, παραλάβαμε σήμερα το νέο μοντέλο, το οποίο ακούει στο όνομα Scuba Detector Pro. Είμαστε πολύ ανυπόμονοι να δούμε τις διαφορές και τις βελτιώσεις. Στο σημερινό βίντεο θα έχετε τη δυνατότητα να δείτε το unboxing και θα παρακολουθήσετε και τις οδηγίες χειρισμού. Ξεκινάμε λοιπόν. Αυτή είναι η συσκευασία του νέου ανιχνευτή. Έχει τυπωμένες οδηγίες για τα διάφορα μέρη του. Το ανοίγουμε. Και το πρώτο χαρακτηριστικό το οποίο μας κερδίζει είναι ότι το καινούριο μηχάνημα είναι πλέον σπαστό. Μπορεί και διπλών. Αυτό έγινε περισσότερο για λόγους εργονομίας. Μπορούμε να το ρυθμίσουμε στην κατάλληλη γωνία ανάλογα τη χρήση. Μην ξεχνάμε ότι το παλιό μηχάνημα δεν τα πήγαινε καλά σε αυτό το τομέα, γιατί μας περιόριζε να κάνουμε έρευνα μόνο σε μια συγκεκριμένη κλίση. Αλλιώς είχαμε πρόβλημα. Σε σύγκριση με το παλιό, το μέγεθός του είναι το μισό. Ενώ αντίθετα το ποινίο, το οποίο είναι το ενεργό μέρος του ανιχνευτή, έχει το διπλάσιο μέγεθος. Το ποινίο είναι μεγαλύτερο για να έχει καλύτερη κάλυψη, όπως επίσης να μας δίνει και μεγαλύτερο βάθος. Μέσα στο κουτί θα βρούμε οδηγίες χειρισμού στην αγγλική γλώσσα. Εμείς επίσης στην αντιπροσωπεία μας για την ελληνική αγορά έχουμε πλήρεις οδηγίες μεταφρασμένες στην ελληνική γλώσσα. Υπάρχουν τυπωμένες οδηγίες γρήγορες, οδηγίες χειρισμού, και στο κάτω μέρος της συσκευασίας θα βρούμε διάφορα αξεσουάρ. Ποια είναι αυτά? Υπάρχει μία θήκη στην οποία μπορούμε να μεταφέρουμε το μηχάνημα. Εδώ θα δούμε διάφορα βιδάκια τα οποία στερεώνουν το ποινίο, όπως επίσης και ένα πολύ χρήσιμο δαχτυλίδι ασφαλείας, το οποίο προσαρμόζει εδώ, και έτσι μπορούμε με το παρεχόμενο ελαττηροειδές κορδονάκι να έχουμε ασφαλίσει τον ανιχνευτή ή στη ζώνη ή στο καρπό μας. Καλώδιο φόρτισης USB και ένα πολύ χρήσιμο και έξυπνο αξεσουάρ, το οποίο αυτό είναι μια βάση. Η βάση μπαίνει στο πίσω μέρος του ανιχνευτή, εδώ βιδώνει, και μας επιτρέπει να τοποθετήσουμε μια προέκταση. Η προέκταση βοηθάει για πιο άνετη χρήση εντός του θαλασσινού νερού. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα για το τι σημαίνει προέκταση. Μπορούμε να είμαστε μέσα στο νερό και να έχουμε μια μεγάλη ράβδο, η οποία να είναι 50 πόντους, 1 μέτρο, όπως θέλουμε, και να κάνουμε πιο άνετα έρευνα, να έχουμε καλύτερη πρόσβαση. Βλέπουμε γενικά πως το νέο μηχάνημα είναι μια πολύ γεροδεμένη κατασκευή. Η χειρολανδή έχει επένδυση από λάστιχο και αντιολισθητικό μοτίβο για να μας δίνει καλύτερο κράτημα. Το ποινίο έχει κάλυμα, έχει προστατευτικό κάλυμα για να μην γρατζουνιέται, για να μην φθύρεται. Επίσης υπάρχει δυνατότητα να αφαιρέσουμε την μονάδα και να τη συνδέσουμε σε ποινία διαφορετικών μεγεθών για να κερδίσουμε ακόμα μεγαλύτερο βάθος. Όταν το ξεκινήσουμε, η οθόνη κάνει μέτρηση την κατάσταση της μπαταρίας. Τα κουμπιά είναι πιο μαλακά σε σχέση με το παλιότερο μοντέλο και έτσι θα δουλεύουμε πολύ πιο άνετα. Όταν πιάσουμε στόχο, η οθόνη μας μετράει την απόσταση από το αντικείμενο. Όσο πλησιάζουμε,
τόσο ανεβαίνει και η φωτιζόμενη μπάρα. Το μηχάνημα με γρήγορο πάτημα στο πλήκτρο που ξεκινάει μπορεί να μηδενίσει τα ψεύτικα σήματα λόγω ηφαιστειακές πέτρες, κεραμικά ή χώμα το οποίο έχει σίδερο. Να κάνουμε εδώ ένα παράδειγμα. Όταν το έδαφος δεν έχει μετάλλευμα, δεν έχουν ψεύτικα σήματα και δεν χρειάζεται να κάνουμε μηδενισμό. Εάν το έδαφος έχει ψεύτικα σήματα, θα μας βγάζει απροσδιόριστα παντού έναν ήχο. Και το μόνο που χρειάζεται είναι να κάνουμε ένα στιγμιαίο πάτημα, όχι παρατεταμένο γιατί θα σβήσει, για να ακυρώσει τα ψευδή σήματα από το μετάλλευμα. Πλέον μπορεί να κάνει ανίχνευση. Και αν περάσουν 3 λεπτά και ο ανιχνευτής δεν πιάσει μέταλλο ή δεν το μηδενίσουμε, θεωρεί ότι τον έχουμε ξεχάσει. Τότε θα βγάλει ένα συναγερμό. Όταν ακούσουμε συναγερμό, το μόνο που χρειάζεται είναι να πλησιάσουμε τον ανιχνευτή κοντά σε ένα μέταλλο για να συνεχίσει να δουλεύει πάλι φυσιολογικά. Εάν περάσουν ακόμα 3 λεπτά και ο ανιχνευτής κάνει αυτό το συναγερμό, σαν να φωνάζει ότι με ξέχασες, τότε ο ανιχνευτής θα κλείσει αυτόματα μόνος του. Χρειάζεται απλά να το βάλουμε μπροστά. Εμείς τώρα θα περιμένουμε 3 λεπτά για να δούμε τι θα συμβεί. Δεν θα πλησιάσει κανένα μέταλλο μπροστά στο ποινίο. Για να δούμε. Περάσανε τα 3 λεπτά και ο ανιχνευτής βγάζει αυτόν τον ήχο. Μάλλον το ξεχάσαμε κάπου. Δεν έχει πιάσει μέταλλο. Αν αφήσουμε και περάσουν άλλα 3 λεπτά θα κλείσει αυτόματα. Θεωρεί ότι το ξεχάσαμε. Για να συνεχίσει να δουλεύει κανονικά, απλά του δίνουμε ένα μέταλλο, όπως εδώ το χρυσό δαχτυλίδι, και όλα πλέον θα δουλεύουν κανονικά. Στο πλήκτρο μενού έχουμε όλες τις βασικές επιλογές του ανιχνευτή. Ένα σύντομο πάτημα και αφαιρείται η δόνηση και έχουμε μόνο ήχο. Ένα πάτημα ακόμα, αφαιρείται ο ήχος και έχουμε αθόρυβη λειτουργία μόνο με δόνηση. Και αν κάνουμε ένα τρίτο πάτημα ακόμα, τότε μας επαναφέρει και τη δόνηση και τον ήχο. Στο πίσω μέρος βρίσκεται το καπάκι το οποίο μας δίνει πρόσβαση στον χώρο της φόρτισης για την μπαταρία. Είναι πιο σφιχτό από το προηγούμενο μοντέλο και για λόγους καλύτερης προστασίας έναντι εισρωής νερού έχει 2 δαχτυλίδια O-ring. Το προηγούμενο μοντέλο είχε μόνο ένα. Επίσης το τείχομα είναι πιο παχύ για να είναι πιο προστατευμένο και είναι και διάφανο έτσι ώστε μπορούμε να ελέγξουμε μην τυχόν έχουμε κάποια σκουπιδάκια ή μια μικρή εισρωή νερού. Εδώ είναι η USB της μπαταρίας η οποία είναι τύπου C. Το καλό με τις μοντέρνες USB-C είναι πως δεν έχουν πολικότητα. Μπορούμε να τις κουμπώσουμε όπως θέλουμε εμείς. Κουμπώνει και με τη μία αλλά και με την άλλη όψη. Και είναι και πιο ανθεκτικές. Κατά τη διάρκεια της φόρτισης, ένα LED ελέγχει την κατάσταση φορτισμού, ανάβει κόκκινο για όση ώρα φορτίζει και πράσινο όταν έχει φορτίσει πλήρως η μπαταρία. Η αυτονομία του είναι πάνω από 15 ώρες. Εδώ υπάρχουν 2 επιλογές με 2 πλήκτρα. Το ένα είναι το πρόγραμμα κατάδυσης, βαθιάς κατάδυσης πάνω από 10 μέτρα. Τι σημαίνει αυτό? Αν κάνουμε βαθιά κατάδυση, η πίεση του νερού θα πατάει τα πλήκτρα και ο ανιχνευτής θα έχει δυσλειτουργίες. Πατώντας αυτό το πλήκτρο, ο ανιχνευτής καταργεί τα κουμπιά και δεν ακούει πλέον εντολές από αυτά. Ξεκινάμε τον ανιχνευτή και το βάζουμε στο πρόγραμμα βαθιάς κατάδυσης. Ένα κόκκινο LED επιβεβαιώνει αυτή την επιλογή. Πλέον ο ανιχνευτής δεν ακούει τίποτα από τα πλήκτρα. Είναι σε αναμονή λειτουργίας. Για να ξεκινήσει κάνουμε 3 περιστροφές. Ο ανιχνευτής δουλεύει.
και θα δουλεύει για όση ώρα είμαστε σε αυτή τη θέση. Εάν για παράδειγμα θέλουμε να κολυμπήσουμε, να πάμε μακριά για εξοικονόμηση ενέργειας, το κρατάμε κάθετα και ο ανιχνευτής μπαίνει σε αναμονή. Δεν δουλεύει. Για να ξεκινήσει απλά κάνουμε 2-3 περιστροφές. Αυτό είναι το πρόγραμμα βαθιάς κατάδυσης. Επιβεβαιώνεται από την ένδειξη Dive Mode στην οθόνη. Και για να φύγουμε από αυτό, το μόνο που χρειάζεται είναι να πατήσουμε πάλι το κουμπάκι ή 3 φορές το πλήκτρο μενού. 1, 2, 3. Μπήκαμε πλέον σε κανονική λειτουργία. Το άλλο κουμπάκι που είναι μέσα εδώ είναι το πλήκτρο για το reset. Αν ο ανιχνευτής κολλήσει στο απίθανο ενδεχόμενο και βγάζει ψεύτικο συναγερμό με το ποινίο στον αέρα, πατώντας το, μηδενίζει τη μνήμη του και δεν έχουμε πλέον ψεύτικα σήματα. Κρατάμε πατημένο το reset και περιμένουμε. Ο ανιχνευτής ξεκινάει και η μνήμη του είναι καθαρή. Αυτό δεν έχει να κάνει με ψεύτικα σήματα λόγω μεταλλεύματος του εδάφους. Έχει να κάνει καθαρά με την εσωτερική μνήμη του Scubadetector Pro. Για να αλλάξουμε την ευαισθησία, δηλαδή το βάθος εντοπισμού του ανιχνευτή, παρέχονται 4 επίπεδα. Οι αλλαγές γίνονται κρατώντας πατημένο το πλήκτρο μενού και σύντομο πάτημα το πλήκτρο της έναρξης. Για να δούμε. Κρατάμε το πλήκτρο μενού. Έχουμε το low, τη χαμηλή ευαισθησία. Για πιο μεγάλο βάθος έχουμε το middle, τη μεσαία ευαισθησία, μενού και πλήκτρο έναρξης. Έχουμε το high, την υψηλή ευαισθησία και ένα bonus για το Scubadetector Pro που προσωπικά προτιμώ, το boost. Είναι το πιο δυνατό, η πιο δυνατή ρύθμιση που έχει ο ανιχνευτής. Δεν υπάρχει λόγος να το δουλεύουμε σε χαμηλότερο επίπεδο από το boost. Αν για παράδειγμα συνέβαινε να έχουμε ψεύτικα σήματα τα οποία δεν μπορούν να ακυρωθούν από το μηδενισμό, αυτό θα μπορούσε να γίνει, αλλά δεν νομίζω να υπάρξει αυτό το ενδεχόμενο. Εδώ είναι ένας πολύ δυνατός φακός στο μπροστινό μέρος, ο οποίος μας βοηθάει να βλέπουμε το σημείο που ανιχνεύουμε και το έβριμά μας. Εάν θέλουμε να τοποθετήσουμε εκτός το φακό, θα κρατήσουμε παρατεταμένα το πλήκτρο μενού και κατόπιν όταν ακούσουμε το beep, με ένα ακόμα πάτημα στο μενού ο φακός σβήνει. Αν κάνω ένα πάτημα στο πλήκτρο μενού, ο φακός ανάβει. Αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε αυτή την επιλογή μας, το μόνο που χρειάζεται είναι να κλείσουμε το Scubadetector Pro.